από αυτά τα τόσο υψηλά ποσά δανείου? Βεβαίως έχουμε. Με ένα πρόγραμμα που σταδιακά θα προβλέπει μείωση του ελλείμματος και που θα βελτιώνει την ανταγωνιστικότητα της ελληνικής οικονομίας για να μειώνεται το έλλειμμα και στο ισοζύγιο τρέχουσων συναλλαγών. Όπως έγινε και το 1993. Σε 5 χρόνια είχαν καθαρίσει σχεδόν τα περισσότερα. Εγώ, έχοντας ζήσει όλες τις εκλογικές αναμετρήσεις από το 1974 μέχρι σήμερα, νιώθω, και δεν ξέρω αν είναι το δικό μου υποκειμενικό αίσθημα, ότι είναι η πρώτη φορά που ο μέσος άνθρωπος, ο μέσος πολίτης που παίρνει μέρος σε αυτές τις εκλογές, ψηφίζει με ένα κακό προαίσθημα. Ψηφίζει με μια αίσθηση κινδύνου. Νομίζω ότι δεν υπήρχε καμία άλλη φορά η αίσθηση ότι στα αλήθεια η ευημερία μας κινδυνεύει, ότι το επίπεδο ζωής που έχουμε κατακτήσει ως χώρα κινδυνεύει σοβαρά, κινδυνεύει να ανατραπεί. Κινδυνεύει στα αλήθεια? Να σας πω, αυτή τη στιγμή έχουμε δύο γεγονότα. Το ένα είναι τα λάθη τα δικά μας και το δεύτερο είναι η διεθνής κρίση. Όσο υπήρχε αυτή η παγκόσμια φούσκα στις τράπεζες, οι οποίες τράπεζες και τα διάφορα funds ήταν διατεθειμένα να χρηματοδοτήσουν όποια ιστορία βλέπανε μπροστά τους, εμείς μπορούσαμε και δανειζόμαστε και δημιουργούσαμε ένα υπερκαταναλωτικό πρότυπο. Αυτό ήταν το λάθος το δικό μας. Ευνοήσαμε ένα πρότυπο καταναλωτισμού και στο δημόσιο και στον ιδιωτικό τομέα. Αυτά τώρα θα πάνε πίσω και τα δύο. Και εμείς είμαστε αναγκασμένοι να μειώσουμε το έλλειμμα, άρα να μειώσουμε τη δημόσια κατανάλωση, αλλά και διεθνώς η χρηματοδότηση πια χωρών όπως η Ελλάδα, που έχει πολύ μεγάλα ελλείμματα, και όχι μόνο η Ελλάδα, και άλλες χώρες. Ακόμα και η Ιρλανδία, η οποία ήταν μια χώρα πρότυπο. Ακόμα και η Ισλανδία, η οποία σχεδόν καταστράφηκε, η οποία ήταν πραγματικά η χώρα πρότυπο. Πολύ δύσκολα θα χρηματοδοτούνται από τη διεθνή αγορά. Ή θα χρηματοδοτούνται με όλο και αυξημένο περιθώριο, spread δηλαδή, το οποίο σημαίνει ότι θα μεταφέρουμε στο μέλλον, στα επόμενα χρόνια, στα παιδιά μας, το κόστος της δικής μας ευημερίας σήμερα. Το worst case σενάριο ποιο είναι? Ποιο είναι το χειρότερο που θα μπορούσε να συμβεί? Δεν θέλω να το σκέφτομαι. Το worst case σενάριο είναι να γίνουν λάθη και οι αγορές να μας επιβάλλουν μια πολύ μεγάλη ποινή στα ελληνικά ομόλογα. Αυτό είναι ο εφιάλτης. Που σημαίνει πώς επιβάλλουν οι αγορές ποινή στα ελληνικά ομόλογα? Εάν βγούμε και πούμε ότι παρά το γεγονός ότι όλοι γνωρίζουν ότι έχουμε έλλειμμα πάνω από 8% του ΑΕΠ, ότι εάν αυτοί πιστούν ότι δεν έχουμε ένα πρόγραμμα μείωσης, αλλά αυτοί υποθέσουν ότι θα έχουμε αύξηση του ελλείμματος, θα το δείτε σε μερικά 24 ώρα αυτό να εκδηλώνεται. Χρειάζεται πάρα πολύ προσοχή στις δηλώσεις των υπευθύνων και στο σχέδιο για την αντιμετώπιση των προβλημάτων της ελληνικής οικονομίας. Ωραία. Το best case σενάριο ποιο είναι? Το best case σενάριο είναι ακριβώς να κατατεθεί ένα αξιόπιστο πρόγραμμα όπως το 1993-1994 με μια πολύ καλή ομάδα υλοποίησης, και τότε θα δείτε πώς οι προσδοκίες των αγορών θα δημιουργήσουν ένα οστικό κύμα για την ελληνική οικονομία. Θυμάμαι ακριβώς αυτό έγινε στην Ελλάδα τον Αύγουστο του 1995, όταν ο πληθωρισμός έπεσε κάτω από 10%. Τότε άρχισε να γίνεται πια πιστευτή η ιστορία, το Greek story τότε, μαζί βέβαια με την επιτυχία που είχαμε που αντιμετωπίσαμε τη συναλλαγματική κρίση του 1994. Πέρασαν όμως περίπου 1,5 χρόνος για να δέσει αυτό, για να κλειδώσει αυτό. Να γίνει πιστικό, ας πούμε. Ακριβώς. Και βέβαια έγινε πάρα πολύ πιστικό πηγαίνοντας προς το 1998, όταν διαπραγματευτήκαμε την ένταξη στον μηχανισμό συναλλαγματικών ισοτιμιών. Και κατόπιν πήγανε όλα πρίμα. Και ένα τελευταίο ερώτημα, επειδή πολλοί το συζητάνε. Στην κατάσταση που βρισκόμαστε, μεγάλα ελλείμματα, πελώριο χρέος, τεράστιο βάρος δανεισμού και ταυτόχρονα ένα διεθνές περιβάλλον ύφεσης. Θα ήμασταν καλύτερα αν είχαμε τη δραχμή ή είμαστε καλύτερα που είμαστε στο ευρώ? Εάν είχαμε τη δραχμή, θα είμαστε μια χρεοκοπημένη χώρα σήμερα. Και όσον αφορά την ύφεση, οι ενδείξεις είναι ότι έχουμε ανάκαμψη διεθνώς. Και αυτό είναι κάτι το οποίο θα μας βοηθήσει. Φανταστείτε να είχαμε ακόμα ύφεση. Τα στοιχεία του δεύτερου τριμήνου για την Ευρωζώνη ήταν πάρα πολύ θετικά. Θα έλεγα δεν τα περίμενε κανένας.
και για το τρίτο και τέταρτο τρίμηνο φαίνεται ότι αυτό θα συνεχιστεί. Βέβαια, ο ασθενής δεν έχει ακόμα αποθεραπευθεί πλήρως, απλώς ξεπέρασε τη θανατηφόρα πνευμονία.